Γεια σας, είμαι η Κωνσταντίνα από τα εργαστήρια Κωνσταντίν Art. Θα σας δείξω την τεχνική ψυχρής ιάλωσης κοινός υγρό γυαλί. Θα χρησιμοποιήσουμε το προϊόν της εταιρείας Artego που θα βρείτε στα εργαστήριά μας. Η συσκευασία περιλαμβάνει 2 μπουκαλάκια των 120 και 60 ml και η αναλογία την οποία μπορούμε να φτιάξουμε το υγρό γυαλί είναι 1:2. Δηλαδή 2 μέρη από το μπουκαλάκι των 120 ml και 1 μέρος από το μπουκαλάκι των 60 ml. Είναι πολύ βολική αυτή η συσκευασία, τα καπάκια τους έχουν δοσομετρητή και μέσα στην συσκευασία περιλαμβάνονται και τα ξυλάκια με τα οποία ανακατεύουμε. Το υγρό γυαλί μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε οποιαδήποτε επιφάνεια. Είναι γνωστή η χρήση του για την δημιουργία πολύ όμορφων κοσμημάτων. Επίσης μπορεί να εφαρμοστεί σε MDF, σε ξύλινο αντικείμενο, σε κεραμικό αντικείμενο, σε γυάλινο και οπουδήποτε αλλού. Και εφαρμόζεται ανάλογα με την επιφάνεια. Είτε απλά το ρίχνουμε πάνω στην επιφάνεια που θέλουμε να καλύψουμε με υγρό γυαλί, είτε το περνάμε με ένα πινέλο, είτε ακόμα το δουλεύουμε και με τα χέρια μας. Ξεκινάμε λοιπόν εφαρμόζοντας το υγρό γυαλί σε αυτό το ξύλινο δισκάκι, αφού πρώτα προετοιμάσουμε την επιφάνειά μας, χρησιμοποιώντας χρώματα, κόλλες και γκέσο της εταιρείας Erning. Θα κάνουμε ντεκουπάζ με ένα ριζόχαρτο και στο τέλος θα εφαρμόσουμε το υγρό γυαλί. Ξεκινάμε. Ανακατεύω λοιπόν τα 2 συστατικά του υγρού γυαλιού. Από το μεγάλο μπουκαλάκι θα βάλω 2 μέρη και από το μικρό 1 μέρος. Για το συγκεκριμένο μας αντικείμενο θα χρησιμοποιήσω περίπου 15 ml από το μεγάλο μπουκαλάκι και 7,5 από το μικρό. Για την ακριβή δόση μας βοηθάει ο δοσομετρητής που βρίσκεται στο καπάκι του κάθε μπουκαλιού.
Και τώρα ανακατεύω απαλά για 4 ολόκληρα λεπτά. Αφού συμπληρώσαμε 4 λεπτά ανακάτεμα, το αφήνουμε για άλλα 4 λεπτά να ξεκουραστεί. Περάσανε τα 4 λεπτά, εφαρμόζουμε το υγρό γυαλί. Στην προκειμένη περίπτωση, απλά το ρίχνουμε στην επιφάνεια που θέλουμε. Δεν χρησιμοποιούμε ούτε πινέλο, ούτε το χέρι μας όπως είπαμε στην αρχή, γιατί μας καλύπτει αυτός ο τρόπος. Το κουνάμε λίγο για να πάει σε όλες τις γωνίες το υγρό γυαλί. Έχουμε βάλει και ένα μικρό σκηνάκι έτσι για να κάνουμε πιο όμορφο το έργο μας. Και το μόνο που μένει τώρα είναι να το αφήσουμε να στεγνώσει για 4-5 ώρες και μετά θα είναι έτοιμο προς χρήση.